Εγώ νόμιζα από Vex. Έχει χάρη που δεν θέλω να χαλάσω την armor μου. Μαλάκα, τι κάνει. Όχι, όχι πάλι, όχι. Ρε μαλάκα, τι κάνεις. Εκεί που παίζει το τιν, Κάνεις, τι κάνεις. όχι, Ναι, όχι. ναι, με δυο ζωή εγώ να γαμηθώ. Ότι πάει το είπε, είναι το original. Αχ, τι σούκα. Τσιρίζει ρε μαλάκα να έχεις τον νόμο που καθυστερήμα. Ναι ρε, γαμώ του lag. Μου το μόνοι του γαμού. Το λες και στον Batman το έχεις πει, γενικά το λες. Όχι, τι σε λέει. Ποιο πράγμα. Ποτέ δεν το έχει πει ρε Λούγκρα να άργυρε. Σκάσε βρε και εσύ λίγο να ακούσουμε τι θα πει. Όχι, τι σε λέει ρε Μαλάκα μαλάκα. δεν είναι Λουγκρέζος. Κορίτσια, ερεμήστε λίγο. Οκ. Σκάσε ρε γκέουλα εσύ. Χειριά μου. Ενάργυρη μη φοβάσαι, εγώ πιστεύω στο λόγο σου. Α, καλά. Μαλάκα όταν ο Ανάγιος λέει ψέματα μεγαλώνει πούσα του. Άρα θα πρέπει να λέει πολύ αλήθεια. Είναι ειλικρινής άνθρωπος. Όταν Αυτό δεν ξέρω αν είναι καλό ή είσαι κακό. ειλικρινής. Ρε μαλάκα, πώς γίνεται να είσαι έξυπνος Έλα, μαλάκας. έλα, Πώς Ανάργυρε. γίνεται να είσαι έξυπνος μαλάκας. Ανάργυρε. Ανάγιος, τι είσαι ρε μαλάκα. Ο Ανάργυρος είναι ο τυπάς που είπε δεύτερος, να ξέρετε. Μάγκης το κάνουμε confirm. Θέλω να ηρεμήσουμε. Στο ζητάω σαν χάρη. Όχι, μαλάκα, φασαριόζε, Ανάργυρε. Θα μου